έχουμε ένα άτομο το οποίο κάνει ένα γεύμα. Ή δύο. Έτσι. Και ξαφνικά αυτό ένα με δύο γεύματα είστε κάτω από 500 θερμίδες. 600 ανάλογα και το γεύμα. Σίγουρα κάτω από 1000. 1200 είναι περίπου το όριο. Να σκεφτείτε. 1200 θερμίδες. Και αυτό το άτομο κάνει δύο γεύματα. Αυτό το άτομο εγώ το πάρω και του πάω σιγά σιγά στα 5 γεύματα. Τι θα κάνει? Θα πάρει κιλά. Γιατί θα πάρει κιλά? Τι κιλά θα είναι αυτά? Τι κιλά θα είναι? Ποιος ξέρει? Τι κιλά? Αυτά κιλά τι θα είναι? Τι είναι? Μυϊκά θα είναι σίγουρα. Μυϊκά δεν θα είναι σίγουρα. Αν ήταν μυϊκά, τώρα θα βγει και θα το δεν θα μιλάμε εδώ. Μυϊκά δεν είναι σίγουρα, γιατί ένα μυϊκό κιλό μπορεί να πάρει πάρα πολύ καιρό για να το φτιάξει. Αλλά θα είναι πολύ δυνατό το ένα μυϊκό κιλό γιατί θα σου καίει πάρα πολλές θερμίδες. Αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Ένας που πλέον γυμνάζεται πάρα πολύ καλά και είναι σε ένα τέτοιο mood, μπορεί να χτίσει ένα με δύο μυϊκά κιλά μέσα σε ένα χρόνο. Μόνο αχάριος μπορεί να χτίσει γρήγορα. Και πάλι σε ένα εξάμηνο να χτίσει 4-5 με καλή γυμναστική και πολλές ώρες. Ένας αχάριος. Άρα σίγουρα δεν είναι μυϊκά. Γιατί πολύ ωραία το είπες αυτό, το έχω ακούσει και αυτό. Μου έρχεται ας πούμε ένα μάθημά μου, ένα προοριζόμενο μάθημά μου και μου λέει «Α, εγώ έκανα την υπομέτρηση και είχα πάρει σε αυτό το μήνα 2 μυϊκά κιλά, έτσι μου είπε ο διατροφολόγος». Πώς θα πάρεις 2 μυϊκά κιλά? Δεν γυμναζόσουν. Έκανες μόνο διατροφή και πες «Καταρχάς δεν μπορείς να πάρεις μυϊκά κιλά αν δεν γυμνάζεσαι». 0. Ούτε μισό γραμμάρι δεν μπορεί να πάρεις. Αν δεν γυμνάζεσαι. Δεν παίρνεις. Ειδικά αν έχεις ξεφύγει από την ανάπτυξη. Δεν μιλάμε ένα παιδάκι με 15 χρόνια. Εντάξει, εκεί λόγω ανάπτυξης θα πάρει κάποια μυϊκά κιλά. Δεν μπορείς αν δεν γυμναστείς, όχι μόνο να πάρεις, να συντηρήσεις κιόλας τα μυϊκά σου κιλά. Θα χάνεις. Γι' αυτό και παρατηρείται ένας που είναι πάνω από 60 που έχει μαζέψει. Αφού χάνει μυϊκότητα. Κάποιος που ίσως πάει στο γυμναστήριο και κάνει βάρη, μπορεί να το δει λίγο πιο καλοδιατηρημένο. Και τους κάνει και εντύπωση ο οίκος. Λοιπόν, πώς είσαι έτσι, ρε Γιώργο? Εγώ πάω γυμναστήριο, πάω 5 φορές την εβδομάδα, κρατώ το μικρό ιστό. Και κρατάω και την οστική ταυτόχρονα. Η διατροφή σωστά. Και τι κιλά θα είναι αυτό να επανέλθω, τι κιλά θα είναι αυτά όταν τώρα τα παραπάνω γεύματα δεν θα πάρω. Θα σας πω τι είναι. Είναι οι αποθήκες γλυκογόνου. Είναι πάρα πολύ απλό. Όταν τρώω παραπάνω, για να γεμίσω τις θερμίδες σε ένα διατροφικό πλάνο, συνήθως οι περισσότερες θερμίδες είναι από τα υδατάνθρακα. Αν φτιάξουμε ένα διατροφικό πλάνο. Οι θερμίδες αυτές τι σημαίνει? Ότι ένα μόριο υδατάνθρακα κινείται και από πίσω του κινούνται και 4 μόρια νερού. Άρα τα παίρνει μαζί και τα μόρια νερού και γι' αυτό έχουμε τα περισσότερα κιλά. Όταν δεν τρώω, έχω άδειες αποθήκες γλυκογόνου. Υπάρχει το γλυκογόνο, υπάρχει το μυϊκό γλυκογόνο και του σηκωτιού. Υπάρχουν δύο, το υπατικό γλυκογόνο το λεγόμενο και το μυϊκό. Αυτά τα δύο είδων γλυκογόνα που χρειαζόμαστε. Οπότε γεμίζουν οι αποθήκες, γιατί ψυχάρχισε εφόσον δεν έτρωγα. Οπότε γεμίζουν γλυκογόνο και κινείται και το νερό, γιατί είναι 4 μόρια, είναι πολλά. Άμα πάρω 1 κιλό γλυκογόνο, είναι και άλλα 4 νερού, 5 κιλά. Τι σημαίνει, πήρα 5 κιλά λίπος? Όχι. Γέμισα τις αποθήκες γλυκογόνου. Γι' αυτό παρατηρείτε τις μεγάλες διαφορές. Είναι το νερό.